Είμαστε σε ένα ακόμα επεισόδιο συστημικής διάλογη. Νομίζω ότι θα συζητήσουμε σήμερα ένα θέμα που με έναν τρόπο απασχολεί όλους μας. Μας απασχολεί πάρα πολύ σε προσωπικό, σε ευρύτερο, σε ατομικό επίπεδο. Μέσα στην ψυχοθεραπεία σαν ψυχοθεραπευτές μας αφορά άμεσα και είναι κάτι το οποίο αφορά τους ανθρώπους που συναντάμε και βλέπουμε. Τα όρια. Στην αρχή είχαμε σκεφτεί να το δούμε κάπως περισσότερο μέσα στην οικογένεια, αλλά νομίζω ότι θα λάβουμε υπόψη φυσικά και την οικογένεια. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο ξεκινάει από ένα προσωπικό ατομικό επίπεδο και πηγαίνει μέχρι όλο το κομμάτι της κοινωνίας και μάκρο επίπεδου θεμάτων, ας πούμε, τα όρια. Τι λες? Ακριβώς. Πολύ εύκολα όταν ακούμε όρια σκεφτόμαστε περιορισμούς, τιμωρίες, συνέπειες. Βέβαια τα τελευταία χρόνια με χαροποιεί ιδιαίτερα που σε επιμορφώσεις που κάνω στους γονείς για τα όρια ακούω και λέξεις όπως φροντίδα, ασφάλεια, εμπιστοσύνη. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι στη συστημική ψυχοθεραπεία το άτομο το βλέπουμε ως ένα ζωντανό σύστημα, το οποίο περιλαμβάνει σκέψεις, συναισθήματα, γνώσεις, βιολογικές διεργασίες και πολλά άλλα στοιχεία, τα οποία βρίσκονται σε αλληλεπίδραση μεταξύ τους. Και το λέω αυτό γιατί όρια μπορεί να θέσει και το ίδιο το σύστημα του ατόμου στον εαυτό του. Δηλαδή, η σκέψη μου να επηρεάσει ή και να αναστείλει μια βιολογική λειτουργία ή και το αντίθετο. Για παράδειγμα, θέτω όρια στον εαυτό μου όταν η σκέψη μου λέει στο σώμα «Δεν θα φας άλλο, τώρα θα κάνουμε δίαιτα». Οπότε τα όρια μπορεί να τα έχουμε στο μυαλό μας ότι σχετίζονται με τους άλλους, αλλά σχετίζονται και με εμάς τους ίδιους. Και μπορεί πάλι βέβαια να αφορούν τους άλλους, αλλά όχι απαραίτητα. Έχω ένα έλκος στο στομάχι, για παράδειγμα, και θα πω στον εαυτό μου «Δεν θα φας άλλες πίτες». Αλλά σου βαστάει η καρδιά να πεις στη γιαγιά σου «Δεν θα φάω από την πίτα σου». Και πόσο, ας πούμε, θα το λάβει ως απόρριψη ή ως κάτι αρνητικό. Ή και πώς θα το πεις και αν θα το πεις και τι κόστος θα πληρώσεις και με ποιον τρόπο θα οριοθετηθείς απέναντι στα αγαπημένα σου πρόσωπα και τι αντίκτυπο θα έχει αυτό. Αυτό που λες με κάνει να σκέφτομαι κάτι που αποτελεί για μένα και σαν εκπαιδευτή και σαν επόπτη αλλά και σαν ψυχοθεραπευτή απαρέγκλητο άξονα της πρακτικής μου. Μια οπτική που λέει ότι η έννοια της οριοθέτησης είναι προσωπική. Δηλαδή, οριοθετούμε προσωπικά εγώ. Και αυτό είναι το πάρα πολύ απαιτητικό και δύσκολο. Όταν οι άνθρωποι λένε θέσε όρια ή βάλε όρια στο παιδί σου, αυτό υπονοεί μία εξωτερική διάσταση. Δηλαδή θα βάλω ένα όριο σαν ένα σύνορο, ας πούμε, μιας χώρας, θα επιβάλλω ένα όριο, ενώ εγώ σκέφτομαι ότι αν μέσα από την προσωπικές, που πάρα πολύ ωραία το είπες, διεργασίες οριοθετούμε, αυτό το όριο μπαίνει. Δηλαδή αν εγώ σκέφτομαι πραγματικά ότι θα πρέπει να μην φάω πίτα γιατί θα το πληρώσω πάρα πολύ ακριβά, μπορώ να το πω πιο λεπτά, μπορώ να το πω πιο τρυφερά, μπορώ να το πω και πιο αυστηρά. Αλλά σε κάθε περίπτωση εγώ οριοθετούμε απέναντι στην αγαπημένη μου γιαγιά, στους αγαπημένους μου. Και αυτό έχει φυσικά αντίκτυπο. Αλλά δική μου είναι η οριοθέτηση. Δεν είναι η οριοθέτηση κάτι εξωτερικό. Όσο και αν το περιγράφουμε ως βάλε όρια σε ποιον? Βάλε όρια στον εαυτό σου. Και πάρα πολύ συχνά, χωρίς να το πω, οριοθετώ. Δεν χρειάζεται να πω κάτι. Αρκεί να το κάνω. Αρκεί να το βιώνω. Και αρκεί να το δείξω. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, γιατί έχουμε καμιά φορά στο μυαλό μας ότι χρειάζεται κάτι άλλοι να κάνουν. Θέλω να αλλάξω τα όρια στην δουλειά μου. Δεν μπορώ να περιμένω να μην με καλέσει ο εργοδότης το Σάββατο το απόγευμα, αλλά μπορώ να αποφασίσω τι θα κάνω εγώ σε σχέση με αυτό. Ακριβώς. Μπορώ να μην σηκώσω το τηλέφωνο. Ή δεν μπορώ να κάνω τα παιδιά να κοιμηθούν την ώρα που θέλω, αλλά μπορώ να φτιάξω μια ατμόσφαιρα, να κλείσω τη τηλεόραση, να διαβάσω ένα παραμύθι. Οπότε, εγώ τι κάνω σε σχέση με τους άλλους? Εγώ πώς οριοθετούμε σε ένα προσωπικό ατομικό επίπεδο.
Και εδώ πέρα, επειδή έτσι ανέφερες και την συστημική μας οπτική, θα πρέπει να πούμε τη σημαντικότητα που έχει η έννοια των ορίων του συστήματος ήδη από τις βάσεις της συστημικής θεωρίας. Να θυμηθούμε τους πάρα πολύ απαιτητικούς, εξαιρετικούς βιολόγους Ματουράνα και Βαρέλα στο βιβλίο τους «Το δέντρο της γνώσης», το οποίο το θεωρώ μνημιώδες και ουσιαστικό για τους συστημικούς θεραπευτές, αρκετά απαιτητικό, αρκετά ανίκιο, αλλά πάρα πολύ σημαντικό. Η διάσταση των ορίων είναι ήδη βιολογική και θα πάρουμε ένα πάρα πολύ απλό, πολύ βασικό παράδειγμα. Το κύτταρο είναι ένα μοριακό εργοστάσιο, το οποίο οριοθετείται με την κυτταρική μεμβράνη και το οποίο αναπαράγει με έναν τρόπο το ίδιο το κύτταρο μέσα από τα μόρια τον εαυτό του. Άρα δηλαδή μέσα από την δική του οριοθέτηση καταφέρνει να αναπαράγει αυτό που θέλει. Μια ξεχωριστή οριοθετημένη ύπαρξη. Οπότε μέσα από αυτό μπορεί να αναπαράγει τον εαυτό του και με τον τρόπο αυτό, πολύ βασικό τρόπο, νομίζω ότι οριοθετούμαστε και αναπαράγουμε και τις συμπεριφορές μας και τα συναισθήματά μας συχνά και τις σκέψεις μας και ούτω καθεξής. Δηλαδή αυτό τώρα που κάπως έτσι πολύ επιπόλαια και εντάχει είπα είναι ένα σημαντικό παράδειγμα οριοθέτησης και αλληλεπίδρασης συστήματος περιβάλλοντος. Και εδώ τώρα θα πρέπει να πούμε, ας πούμε είμαστε συστημικοί θεραπευτές και πάντα ρωτάω τι είναι σύστημα για να δούμε και τα όρια του συστήματος. Νομίζω ότι τα όρια αποτελούν στα ανθρώπινα συστήματα προεγκατεστημένη λειτουργία. Όπως θα λέγαμε αν μιλούσαμε με όρους ηλεκτρονικών υπολογιστών, την οποία βέβαια μπορούμε να τη φέρουμε στα μέτρα μας, όχι όμως να τη διαγράψουμε. Δεν υπάρχει σύστημα χωρίς αυτή τη λειτουργία. Ακριβώς. Εγώ θα έλεγα λίγο ότι κάπως διαφωνώ. Στα μέτρα μας κάποιες φορές μπορεί και να μην μπορούμε να το φέρουμε. Ίσως θα πρέπει να σκεφτόμαστε ότι κάπως και στα μέτρα μας μπορούμε και στα μέτρα να προσαρμοστούμε. Δηλαδή είναι μια διαδικασία συνεχούς προσαρμογής και αναπροσαρμογής. Άρα τι λέμε κατευθείαν με το καλημέρα σας? Παιδιά, δεν είναι θέμα βάζω όρια. Είναι θέμα ευελιξίας των ορίων. Θέλοντας και μη, τα όρια υφίστανται, υπάρχουν, μπαίνουν, βγαίνουν. Δεν είναι όμως κάτι το οποίο σήμερα το έβαλα και τελειώνει. Ναι. Στους γονείς ας πούμε, το ίδιο πράγμα είναι να έχεις ένα 5χρονο και το ίδιο ένα 15χρονο. Προφανώς θα πρέπει να αλλάξεις. Δεν είναι δηλαδή μόνο θέμα οριοθέτησης, είναι θέμα ευελιξίας. Και σε αυτά που πάρα πολύ ωραία είπες στην αρχή, εγώ θα έβαζα πολύ πολύ επιτακτικά το κομμάτι της ευελιξίας, της ικανότητας να τα αλλάζω, να μπορώ αυτές τις κάπως προεγκατεστημένες είτε να προσαρμόζομαι είτε να μπορώ και λίγο να τις πειράξω ανάλογα με το περιβάλλον, γιατί τα όρια έχουν άρρηκτη αλληλεπίδραση με το περιβάλλον μας. Βέβαια. Και χρειάζεται νομίζω να πούμε ότι αναφερόμαστε κι εμείς στο βάζουμε όρια ή θέτουμε όρια. Αλλά... Ή βάλε όρια. Θέσε όρια. Φτάνει. Ας μπει ένα όριο. Ακριβώς. Είναι όμως έτσι, νομίζω είναι μια κατασκευή και αυτό που την έχουμε συνηθίσει και πάλι θα μας βγει στο λόγο να μιλήσουμε κάπως έτσι, αλλά κυρίως μιλάμε για το πώς θα μεταβάλουμε αναλόγως κάθε φορά με το τι εξυπηρετεί και εμάς και το σύστημα στο οποίο, και τα συστήματα, τα υποσυστήματα στα οποία βρισκόμαστε. Θα ήθελα όμως λίγο να πούμε και για μένα κάπως τι είναι σύστημα. Για μένα σύστημα είναι οτιδήποτε παρατηρώ ως τέτοιο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που συζητάμε, εμείς οι δύο είμαστε ένα σύστημα που συζητάει. Εγώ παρατηρώ εσένα, εσύ παρατηρείς εμένα, εσύ αντιδράσεις σε μένα. Αλλά μετά από λίγο δεν θα είμαστε πια, γιατί δεν θα χρειάζεται να είμαστε. Με τον ίδιο τρόπο, όταν πεινάω ξαφνικά το σύστημα στο μάχη γίνεται πάρα πολύ σημαντικό, ενώ όταν εργάζομαι ή δουλεύω ή ξαπλώνω δεν είναι τόσο. Ή αν πονάω μπορεί να είναι πάλι τόσο. Άρα κάθε στιγμή τα συστήματα ας πούμε τονίζονται ή εξαφανίζονται ανάλογα με την παρατήρησή μου.
Οπότε θα έλεγα ότι η έννοια της οριοθέτησης είναι ταυτόσιμη με την ύπαρξή μας. Όσο ζούμε, το οριοθετούμε θα είναι μια συνεχής ασταμάτητη πρόκληση. Πρόκληση προσαρμογής στις σχέσεις, στο περιβάλλον, στις συνθήκες. Είχαμε ξεκινήσει κάπως να συζητάμε χειμώνα, τώρα είναι ο καιρός διαφορετικός, αλλάζουμε ρούχα. Αυτό είναι μια οριοθέτηση. Είναι μια προσαρμογή. Και γι' αυτό τα όρια τα βλέπουμε πάντα σε σχέση με το πλαίσιο. Το τόπο, το χρόνο. Είχαμε μιλήσει και στο πρώτο επεισόδιο για την περίοδο που τα παιδιά έπαιζαν έξω στις γειτονιές. Τότε ήταν σύνηθες και κοινωνικά αποδεκτό. Θυμάμαι οι γονείς έλεγαν «Βγες έξω, να ξεσκάσεις». Ήταν μια ένδειξη φροντίδας. Σήμερα αυτό κάποιες φορές και σε κάποια μέρη μπορεί να θεωρηθεί ακόμα και αδιαφορία. Παραμέληση. Πάντα το κοιτάμε το πλαίσιο. Είναι διαφορετικό να ξυπνήσει ένα παιδί στις 7 η ώρα το πρωί για να πάει στο σχολείο και διαφορετικό να πρέπει να ξυπνήσει στις 7 το πρωί ενώ είμαστε διακοπές. Αν είμαστε άκαμπτοι, αυτό μπορεί να μας φέρει προβλήματα. Η ακαμψία μπορεί να οδηγήσει σε αποξένωση και τα άτομα να την αισθανθούν ως μη συναισθηματική διαθεσιμότητα. Συμφωνώ. Και σκέφτομαι ότι στη βάση πολύ συχνά της συμπτωματολογίας και της ψυχοπαθολογίας βρίσκεται η έννοια της οριοθέτησης. Της οριοθέτησης ανάμεσα στις ανάγκες μου, στην αφοσίωσή μου, στις σχέσεις μου, στις επιδόσεις μου, στα διαφορετικά με έναν τρόπο αντικρουόμενα κομμάτια του εαυτού μου. Πόσο μπορώ να οριοθετηθώ, με ποιον τρόπο, πώς σχετίζομαι με τις προσδοκίες, με τους άλλους ανθρώπους. Πολύ σημαντικό κομμάτι. Γι' αυτό και τα συμπτώματα στα όρια πολλές φορές εμφανίζονται όταν υπάρχει διαφορά στο είναι από το θα ήθελα να είναι και το άτομο δυσκολεύεται να διαχειριστεί τη σύγκρουση που του δημιουργεί αυτή η απόσταση. Οπότε έρχεται το σύμπτωμα κάπως και το κάνει αυτό για το άτομο, όπως είδαμε και με το άγχος και με τα ψυχοσωματικά. Και εδώ νομίζω θα μπορούσαμε να κάνουμε και μια αναφορά στο ότι τα συμπτώματα στο δέρμα πολλές φορές εμφανίζονται σε ζητήματα οριοθέτησης, καθώς το δέρμα μας αποτελεί την ασπίδα μας στον έξω κόσμο και η ασπίδα μας προειδοποιεί ίσως ότι βρισκόμαστε σε κάποιο πόλεμο. Είναι το πρώτο βασικό όριο, το πρώτο σύνορο του εαυτού μας, της σύμπραξής μας, βέβαια. Χώρες με κλειστά σύνορα δυσκολεύονται να καινοτομήσουν, να εξελιχθούν, να προσαρμοστούν, γιατί η εξέλιξη χρειάζεται ανταλλαγή, επαφή, ευελιξία. Έτσι και στα ανθρώπινα συστήματα, τα άκαμπτα όρια μπορεί να οδηγήσουν σε αποξένωση και να δυσκολέψουν τα άτομα να εξελιχθούν, αλλά και τα διάχυτα μπορούν να φέρουν το χάος. Και θα έλεγα ότι το ιδανικό βρίσκεται κάπου στη μέση. Βέβαια, όλο αυτό δεν μπορούμε να το δούμε γραμμικά. Τα άκρα συνήθως μας δυσκολεύουν, αλλά σημασία έχει πώς το κάθε άτομο βιώνει την κατάσταση και τη θέση του μέσα στο σύστημα. Πάρα πολύ ωραία, ναι. Ωραία το είπες. Δεν ξέρω βέβαια πόσο οι άνθρωποι έτσι όπως το λέμε τώρα πάρα πολύ ωραία ταυτόχρονα τους κάνει νόημα. Εγώ θα έλεγα κάποια παραδείγματα πολύ πιο απλά ίσως για να το κάνω λίγο πιο πρακτικό αυτό το πολύ ωραίο που είπες. Σκεφτόμαι πολύ συχνά όταν ακούω να λένε ότι θα φύγω μακριά από τους γονείς μου για να οριοθετηθώ. Και σκέφτομαι ότι ναι, είναι ίσως πιο εύκολο να μην έχω ερεθίσματα, αλλά η πόλη θα σε ακολουθεί. Δηλαδή πολύ συχνά η οριοθέτηση είναι μια διαδικασία τελείως εσωτερική, λέω ξανά. Και άρα ναι, είναι πολύ πιο δύσκολο αν είμαστε πάνω κάτω ή αν μένω στο ίδιο σπίτι, πιο απαιτητικό. Αλλά μπορεί να φύγω και στην Αμερική και να τους κουβαλάω μέσα μου και συνεχώς να χαλιέμαι, να μιλάω στο τηλέφωνο και να μην οριοθετούμε και να ταράζομαι και να επηρεάζομαι και να διαμορφώνομαι. Άρα τι έχω πετύχει? Έχω πετύχει οριοθέτηση ή όχι, ας πούμε? Είναι δυνατόν μεγάλοι άνθρωποι να παίρνουν φαγητό από τη μαμά τους? Είσαι μαμάκιας ακόμα? Σκέφτομαι ότι αυτά είναι λίγο έτσι παραδείγματα άκαμπτα, γιατί άλλο πράγμα είναι να μπορώ να μαγειρέψω, αλλά επειδή η μητέρα μου έχει χρόνο μπορεί να με φροντίσει και κάπως με έναν τρόπο φροντιζόμαστε και οι δύο και κερδίζουμε και οι δύο. Και άλλο πράγμα είναι να πρέπει να περιμένω από τη μαμά μου, γιατί αν δεν μου δώσει θα πεινάσω ή θα μείνω νηστικός. Δεν θα μπορέσω να ζήσω, ας πούμε. Αυτό είναι πολύ διαφορετικό. Έτσι, ναι.
Δεν σημαίνει ότι άνθρωποι μεγάλης ηλικίας που ζουν με τους γονείς τους δεν υπάρχουν όρια στη σχέση τους. Πολύ εύκολα δίνονται ταμπέλες και βγάζουν συμπεράσματα ειδικοί και μη ειδικοί. Ένας άνθρωπος μέσης ηλικίας, για παράδειγμα, που μένει με τη μητέρα του, τη φροντίζει γιατί έχει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας. Ναι, εδώ πέρα τώρα σε αυτό το παράδειγμα, πέρα από το αν έχει ή αν δεν έχει όρια, εγώ θέλω να κάνω ένα σχόλιο που το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ και στο κομμάτι της θεραπείας των κλινικών εικόνων. Ο άνθρωπος ο οποίος, ας πούμε, ζει με αυτήν τη μητέρα είναι ένας άνθρωπος, ας πούμε, ελάχιστα οριοθετημένος ή υπερβολικά οριοθετημένος. Εγώ σκέφτομαι ότι αυτός ο άνθρωπος είναι υπερβολικά οριοθετημένος. Για να μπορεί να αντέχει στα 40 του, να στερείται, έχει υπερβολική οριοθέτηση. Για να φροντίσει, έχει υπερβολική οριοθέτηση, επιμένω. Δεν έχει χαλαρή οριοθέτηση. Είναι πάρα πολύ άκαμπτος. Τα όρια του δηλαδή είναι σκληρά. Είναι μια χώρα, ας πούμε, όπως ήταν η Αλβανία το 1950, 60, 70, που δεν δεχόταν τίποτα και καμία αλληλεπίδραση κάπως. Ναι, αλλά και από επιλογή, όταν κάποιοι άνθρωποι μένουν με τους γονείς τους, ενήλικες, και είναι μια χαρά με αυτό. Ενώ οι άλλοι λένε είναι απαράδεκτο. Αυτό που κάνεις δεν είναι σωστό. Ναι. Τι πράγματα είναι αυτά? Προσπαθούμε να βγάλουμε συμπεράσματα και να πάρουμε θέση για τη θέση του άλλου. Νομίζω αυτό δεν γίνεται. Επίσης, είπαμε ότι τα όρια δεν σημαίνει φεύγω, εξαφανίζομαι. Μπορεί να είναι πιο απαιτητικό όταν είσαι κοντά. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν γίνεται. Ακριβώς. Και να πούμε εδώ ότι επειδή και στην ψυχοθεραπεία γίνεται πολύ συχνά λόγος για την προσωπική οριοθέτηση. Κατάπαυστα. Και εμείς ήδη το έχουμε κάνει. Ναι, βέβαια. Δεν σημαίνει όμως, ή μάλλον δεν μπορούμε να τη δούμε ως μια προσωπική υπόθεση. Το βλέπουμε πάντα σε σχέση με. Γιατί τελικά το άτομο θα επιστρέψει στα συστήματα και στα υποσυστήματα στα οποία ανήκει και εκείνα θα αποδεχτούν ή όχι τους νέους όρους και ίσως το άτομο να εξυπηρετεί το σκοπό. Ξέρεις, τώρα η συζήτησή μας αυτή νομίζω ότι είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την πρώτη συζήτησή μας, γιατί μιλάμε τελικά για μια διάσταση σημαντική, τα όρια, και ο τρόπος που το συζητάμε μέσα από την συστημική επιστημολογία είναι αρκετά διαφορετικός από την κυρίαρχη γλώσσα και αφήγηση που λέει βάλε όρια ή αυτό το όριο θα κάνεις ή πες ναι ή πες όχι, οριοθετήσου, που είναι φυσικά, έτσι όπως ακριβώς είπες, κυρίαρχο κομμάτι της ψυχοθεραπευτικής διαδικασίας. Για τις οικογένειες τι θα λέγαμε, λες? Για τα παιδιά και τους εφήβους χρειάζονται κρατήματα. Χρειάζεται να αισθάνονται ότι στα βήματα που κάνουν είναι κάποιος εκεί να τα κρατήσει. Γιατί αν δεν το νιώσουν αυτό, δυσκολεύονται να κάνουν βήματα μπροστά. Η συνέπεια είναι ένα κράτημα. Χρειάζεται όμως και εκεί τα όρια να είναι αμφισβητήσιμα, διαπραγματεύσιμα και να αφήνουν χώρο για παραγωγικότητα, φαντασία, επιλογές. Να μπορεί το άτομο να διατηρεί το δικό του συναίσθημα, σκέψη και ταυτότητα μέσα στις σχέσεις. Για μένα πάντως, Χριστίνα, το βασικό ίσως φάρμακο στο κομμάτι αυτό της οριοθέτησης είναι η έννοια του σεβασμού, που λείπει όλο και περισσότερο. Δηλαδή το σέβομαι τη διαφορετικότητά σου, και διαφορετικότητα δεν έχει να κάνει με πολύ σημαντικές βασικές ταυτότητες, άνδρες, γυναίκες, ΛΟΑΤΚΙ άτομα, ΛΟΑΤΚΙ διαφορετικότητα, φυλή, θρησκεία. Δεν μιλάω καθόλου γι' αυτό. Αυτό το θεωρώ δεδομένο. Μιλάω για το ότι είμαστε διαφορετικοί. Έχουμε διαφορετικές απόψεις. Έχουμε διαφορετικές επιλογές ενδυματολογικές. Τα παιδιά μας θέλουν να ντυθούν αλλιώς. Θέλουν να βάλουν σκουλαρίκια, θέλουν να κάνουν τατουάζ. Δεν είναι κάτι μεγάλο, αλλά πόσο σεβασμό έχουμε σε αυτό? Πόσο σεβασμό έχουμε στις διαφορετικές απόψεις? Μας αρέσει πάρα πολύ να έχουμε ίδιες απόψεις στις ομάδες, στις σχέσεις μας. Το βιώνουμε πολύ απειλητικά. Για μένα η απάντηση είναι σεβασμός. Χρειάζεται σεβασμός στο διαφορετικό του άλλου. Δεν χρειάζεται να σε καταλάβω. Δεν χρειάζεται να σε κατανοήσω. Χρειάζεται να σε σεβαστώ. Ναι. Και νομίζω ότι ο σεβασμός μπορεί να βοηθήσει
και στην αυτονομία του ανθρώπου. Ακριβώς. Και πολύ συχνά η έννοια της ισότητας νομίζω ότι προάγεται με έναν λαθασμένο τρόπο. Δεν νομίζω ότι οι άνθρωποι είναι ίσοι. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι είναι ισότιμοι. Δηλαδή έχουν την ίδια αξία, αλλά το ίση συχνά κάνει μια παρερμηνία στο ότι είμαστε ίδιοι. Αυτό θέλω να το γλιτώσουμε. Δεν είμαστε ίδιοι, είμαστε διαφορετικοί. Άρα έχουμε διαφορετικά όρια, διαφορετική αντοχή, διαφορετικές απόψεις Ακριβώς. και ο σεβασμός έχει βαρύτητα σε όλο αυτό. Αναφέρθηκα πριν στην αυτονομία, σκεπτόμενοι ότι για να μπορέσω να αυτονομηθώ χρειάζεται και να συνδεθώ και να αισθανθώ ότι οι άλλοι είναι εκεί για εμένα. Και επειδή μιλήσαμε πριν λίγο για τα παιδιά, τα μικρά παιδιά χρειάζονται και καθοδήγηση πέρα από το κράτημα και οι έφηβοι χρειάζονται κράτημα και εμπιστοσύνη. Και μέσα από όλο αυτό προάγεται και η αυτονομία τους. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραίο αυτό που λες. Με αυτόν τον τρόπο ας πούμε ότι οδηγούμαστε σε μια ενηλικίωση που σχετίζεται με τους άλλους και σχετίζεται και με τον εαυτό. Για μένα και η ψυχοθεραπεία είναι μια τέτοια διαδικασία, δηλαδή δεν με ενδιαφέρει να χαλάσω σχέσεις, με ενδιαφέρει να κάνω καλύτερες σχέσεις παρόλο που μπορεί να διαταραχθούν. Με ενδιαφέρει, για μένα αυτονομία σημαίνει ικανοποίηση των αναγκών μου σε όλα τα επίπεδα και άρα και το έχω ξαναπεί, ικανοποίηση της ανάγκης μου για σχετίζεστε και άρα της ανάγκης μου και για οριοθέτηση. Ναι, μην ξεχνάμε το σχετίζεστε σε σχέση με τα όρια. Έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι κάτι έτσι πολλές φορές τα ακούμε σαν επιβλητικά και δύσκολο να μεταβληθούν. Δεν είναι όμως πάντα έτσι και υπάρχει και η οπτική ότι όσο κάποιος θέλει να καθοδηγήσει, άλλο τόσο και κάποιος άλλος θέλει να καθοδηγηθεί. Οπότε μπορεί να ξεβολέψουμε και κάποιους, ας πούμε, σε μια προσπάθεια να αλλάξουμε τα όρια, αλλά μπορεί και όχι, μπορεί να είναι πιο εύκολο από ό,τι νομίζουμε για να το δεχτούν. Έχεις έτσι ακριβώς δίκιο και νομίζω ότι θα ήθελα να ξαναθυμηθούμε αυτή την ωραία μεταφορά που έκανες με τα κράτη και τα σύνορά τους. Τα παιδιά νομίζω ξεκινούν ας πούμε σαν μικρές πλήρως εξαρτημένες επαρχίες που σταδιακά όμως εξελίσσονται σε αυτόνομα, πλήρως ανεξάρτητα κράτη. Και κάποιες φορές στην εφηβεία μια παραβατική συμπεριφορά που μπορεί να συναντήσουμε, ίσως σχετίζεται με την ανάγκη για γονική παρουσία. Δηλαδή, αν τα όρια δεν γίνονται ιδιαίτερα αισθητά από τον έφηβο, ενδεχομένως να προσκαλεί τους γονείς του να κάνουν κάποιες αλλαγές ως προς αυτό. Ναι, και πάρα πολύ συχνά μπορεί να προσκαλεί και να κάνουν και συνολικές αλλαγές. Δηλαδή, πράγματα που μπορεί να μην περνάνε από το μυαλό μας, πράγματα που αφορούν την σχέση των γονιών μεταξύ τους, πράγματα που αφορούν την αίσθηση του ανήκειν, ξανά κάπως σύνορα και όρια και την απόδοση νοήματος και το κομμάτι του σχετίζεστε, με ποιους σχετίζομαι, με ποιους συνδέομαι, πώς συνδέομαι. Και η παραβατική συμπεριφορά είναι ας πούμε, μια στάση όριου, παράβασης ορίου. Δηλαδή ένα όριο που παραβαίνει το όριο, αλλά είναι και αυτό όριο ταυτόχρονα. Ακροβατώ ως προς τα όρια ή τεντώνω τα όρια ή προκαλώ τα όρια. Επίσης, την ανάγκη για όρια τη βλέπουμε και μέσα από τους αυτοτραυματισμούς που συναντάμε ιδιαίτερα στην εφηβεία, όπου το άτομο, μην μπορώντας να ταπεξέλθει κάποιες φορές στις απαιτήσεις της κοινωνίας για το τέλειο, στρέφει τη βία προς τον εαυτό του, ώστε να μπορέσει έστω και μέσα από το πόνο να αισθανθεί ότι υπάρχει. Ακριβώς. Είναι πολύ μεγάλο κομμάτι αυτό, μπορεί ίσως κάποια στιγμή να το αγγίξουμε πολύ πιο αναλυτικά και πολύ πιο ουσιαστικά. Για μένα η επιδημία αυτοτραυματισμών συνδέεται πάρα πολύ με την έλλειψη ορίων στο κομμάτι της νοηματοδότησης και των απαιτήσεων των γονιών της κοινωνίας από τους ανθρώπους, από τα παιδιά, από την ουσία της ύπαρξής μας. Και φυσικά
ο πόνος που προκαλεί ο αυτοτραυματισμός, αυτό το ας πούμε βαθύ όριο που ασκώ στον εαυτό μου τραυματίζοντάς τον, είναι συνώνυμο του νοήματος και συνώνυμο της ζωής. Γιατί όταν πονάω είμαι ζωντανός. Οι νεκροί δεν πονάνε. Άρα ο αυτοτραυματισμός είναι και μια ένδειξη ότι πονάω, άρα υπάρχω. Ναι. Και επίσης είναι και ένα όριο ακραίο σε ό,τι αφορά το ότι χρειάζομαι, το σώμα μου χρειάζεται φροντίδα, η ύπαρξή μου υποφέρει. Ας επιστρέψουμε πάλι και στα μικρά παιδιά. Βλέπω ντυμένα από πολύ μικρά τα παιδιά, πρίγκιπες, πριγκίπισσες, το οποίο είναι πολύ χαριτωμένο. Δεν ξέρω όμως πόσο εύκολο είναι όταν έχουμε ήδη δώσει το στέμμα στο παιδί πριν καν μας το ζητήσει, να το κατεβάσουμε μετά από το θρόνο και να του πούμε κάποια όχι. Ακριβώς. Γίνεται πάρα πολύ δύσκολο ή ανέφικτο και μάλιστα και κάπως λεκτικά και φυσικά ασημειολογικά μπορεί να σημαίνει και πάρα πολλά πράγματα, γιατί δεν είναι μόνο ότι γίνεται το παιδί βασιλιάς. Ένας βασιλιάς έχει και υποχρεώσεις. Είναι και υποχρεωμένος. Δεν έχει μόνο θετικά. Εγώ είμαι λίγο πιο πονηρός πάντα. Δηλαδή ένας πρίγκιπας έχει και συγκεκριμένες υποχρεώσεις και συγκεκριμένα καθήκοντα. Δεν είναι δηλαδή μόνο για καλό. Αντίστοιχα, δίνουν το τάμπλετ, το κινητό, όταν ακόμη είναι μωρά, είτε για να φάνε πιο εύκολα το φαγητό τους στα ταβέρνα, είτε για να κάνουν κάποιες δουλειές κάποιες φορές. Μετά μπορεί να δυσκολευτούν να ξεκολλήσουν τα παιδιά από τις οθόνες. Και εδώ νομίζω ότι ταιριάζει αυτό που λέμε ότι τα προβλήματα του σήμερα ίσως είναι οι λύσεις του χθες. Από την άλλη όμως σκέφτομαι ότι πάρα πολύ συχνά μπορεί να έχω πει ένα ναι, αλλά μπορεί και να πω και όχι. Το ότι είπα εχθές ναι δεν σημαίνει ναι για πάντα. Το ότι είπα όχι χθες δεν σημαίνει όχι για πάντα. Σε κάθε περίπτωση όμως το πιο σημαντικό είναι ότι κάθε ναι είναι ένα όχι και κάθε όχι είναι και ένα ναι. Και αυτό αποτελεί με έναν τρόπο όριο σε πολλαπλά επίπεδα. Και τα όρια δεν είναι απαραίτητα τα όχι μας. Όπως όρια δεν σημαίνει δεν αναλαμβάνω ρόλους που έχει κάποιος άλλος μέσα στο σύστημα, δεν θα βοηθήσω. Σημαίνει να ξέρω πότε το κάνω αυτό, πότε δεν με επηρεάζει αρνητικά. Πότε μπορώ, πώς, γιατί. Άρα ξανά καταλήγουμε σε ένα αγαπημένο μας σημείο, η προσωπική τοποθέτηση και η αναστοχαστική θέση, η θέση του παρατηρητή σε σχέση με τα πράγματα, που για μας είναι εκ των όνου κάνευ και ίσως επαναλαμβανόμαστε, αλλά επανάληψη μήτηρ μαθήσεως νομίζω. Για όλους μας, για τον ίδιο μας τον εαυτό. Και σίγουρα νομίζω αναπόφευκτα θα το συναντήσουμε ξανά το θέμα και σε άλλα επεισόδια, γιατί είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την ψυχική μας υγεία. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ, Χριστίνα. Ευχαριστώ πολύ και εγώ.